Τότε ήταν ένα λιβάδι με σφάκες, με βουρλιές και ήταν ένα μεγάλο δέντρο η Αιτιά. Ήθελε να βρει νερό να ξαποστάσει και δέντρο, για σκιά. Σταμάτησε εκεί στο δέντρο μέρες. Μια στιγμή σε σκέφτηκε, καλά είναι εδώ να καθίσω. Και ιδρύθηκε το χωριό. Παλατάκι των Αωρίων το λέγανε. Έφυγαν οι άνθρωποι, τι να κάνουμε. Εμείς δεν φεύγουμε. Θα μπορούσαμε να δούμε τα Στερούσια ως ένα μεγάλο νησί σε ένα νησί. Γιατί από τη μια μεριά έχουν το Λιβικό πέλαγος και από την άλλη έχουν το Μεγάλο Κάμπο. Οπότε αυτό οδήγησε σε πολύ μεγάλο βαθμό στην απομόνωσή τους. Οι κάτοικοι της Αιτιάς την εποχή εκείνη ήρθαν κυρίως από τα Σφαγιά. Κυνηγημένοι από τους Τούρκους, πιάνανε συνήθως τα βουνά όπου ήταν πιο ασφαλή σημεία. Μετέπειτα περίοδο, το 1850, 60 κλπ. Ήρθαν και από τα Νόγια. Εν τω μεταξύ εδώ την αρχή δεν είχε Τούρκους. Σιγά σιγά ανεβήκαν και εδώ Τούρκοι, ήταν κτηνοτρόφοι. Και ήσανε Τούρκοι, δεν ξέρω πόσες οικογένειες, αλλά ήσανε πολύ φιλικοί με τους χριστιανούς. Του πατέρα μου το σπίτι, ακόμη εδώ το λένε του Καράμεμέτη το σπίτι. Και έτσι όλοι αυτοί οι κατατρεγμένοι άρχισαν και διαμόρφωναν αυτή την ιδιαίτερη κοινωνική οργάνωση στα Στερούσια. Μετά την περίοδο του 1900 είχαμε μια πληθυσμιακή έκρηξη για τα δεδομένα του οικισμού που έφτασε το 1950-55 τους 400-450 κατοίκους. Με δημοτικό σχολείο, με παιδιά 60 και 70 άτομα περίπου. Το μόνο σχολείο που ήταν στα Στερούσια ήταν ΕΠΑΕ. Γιατί ήταν γεμάτο το χωριό εδώ πέρα, παιδιά, τότε. Ήταν πολλές οικογένειες. Είχε κοπέλες, είχε νεαρούς, λιράριδες, γλέδια. Ήταν πολύ ωραίο το χωριό. Υπήρχε ένα δέσιμο των ανθρώπων, υπήρχε μια επικοινωνία ψυχική θα έλεγα, υπήρχε μια ελευθερία σκέψης και έκφρασης. Είναι ένα σκληρό τοπίο. Ένα τοπίο που για να σου δώσει κάτι πρέπει να δουλέψεις πάρα πολύ. Φανταστείτε λοιπόν από τη μια μεριά το τοπίο αυτό και από την άλλη τον Έφορο Κάμπο. Και λίγο πιο μακριά το Ηράκλειο.
Μετά το 1955-60 άρχισε μια αντίστροφη πάλι πορεία με φυγή του κόσμου προς τις πόλεις, προς το εξωτερικό για αναζήτηση καλύτερων όρων διαβίωσης. Και φεύγανε κατά ομάδες, θα έλεγα, από το χωριό, με αποτέλεσμα τη δεκαετία του 60 με 70 ο οικισμός να έχει συρρικνωθεί σε αφάνταστο βαθμό και τα δημοτικό σχολείο να κλείσει τελικά το 74. Δεν υπήρχε τίποτα που να θυμίζει και να λέει ότι εδώ υπάρχει ζωή. Δεν είχαμε πράγμα ευκολία. Δηλαδή ήταν μια κατάσταση απελπιστική. Δεν είχαμε νερό να πιούμε, πηγαίναμε στην πηγάδια με τις κουβάδες. Κάθε πρωί, άμα δεν ήθελες να σκοτείς το πρωί να βρεις νερό, πάπα. Ο άντρας μου είχε μεγάλη απογοήτευση, γιατί δεν είχε παρέα. Ερείπιο, τίποτα. Δεν βλέπει, εργόζουν έτσι και θέλεις να φύγεις. Και τελικά το χωριό τούτο εδώ έμεινε στην εγκατάλειψη, έμεναν 5-6 γέροντες κάποια στιγμή και 2-3 δέντρα. Με αυτή την κατάσταση λοιπόν, εμείς που ζήσαμε τις καλές καταστάσεις και περιόδους του χωριού, προβληματιστήκαμε και προσπαθήσαμε να βρούμε λύση για να ξαναδούμε πάλι τον τόπο αυτόν και το χωριό να ζωντανεύει. Πιστεύω ότι ο άνθρωπος δυσκολία την έχει στο να συλλάβει την ιδέα. Εμείς είμαστε τυχεροί εδώ γιατί οι προτεργάτες της ανάπλασης συνέλαβαν την ιδέα μέσα της δεκαετίας του 90. Σε ένα κάλεσμα που έκανα στους ανθρώπους που ζούσαν στο Ηράκλειο βασικά. Είπαμε ότι έπρεπε να φτιαχτεί το χωριό του εδώ ξανά. Και με πρόταση τότε του Γιάννη του Ανδρουλάκη έγινε η σύσταση του Συνδέσμου Ανάπλασης Αιθιάς. Συγκεντρωθήκαμε και μας λέει ότι αυτό και αυτό έχω στο νου μου. Τι λέτε? Άλλοι γελάσανε, άλλοι προβληματιστήκανε, άλλοι το είδανε πολύ δύσκολο. Μπορούν να χτιστούν τα σπίτια με οδηγίες που έχει δώσει ο μηχανικός. Το να φτιάξεις δρόμους, πλακόστρωτα, να φτιάξεις τα πηγάδια, να βγάλεις γεωτρήσεις, να κάνεις... Αυτό ήταν πολύ δύσκολα πράγματα, όταν δεν έχεις και οικονομικό υπόβαθρο. Είναι σταθερά τα σπίτια και το μαστοράκι, το οποίο δεν ξέρω αν είναι εδώ πέρα. Η λογική έλεγε ότι μια τέτοια παρέμβαση από ανθρώπους χωρίς κρατική στήριξη θα ήταν καταδικασμένη σε αποτυχία.
Με πίστη όμως ότι θα τα καταφέρουμε, ξεκινήσαμε. Έπρεπε και τα στοιχειώδη έργα υποδομής να τα κάνουμε εμείς, όπως ήταν η ίδρυυση του οικισμού που ποτέ δεν υπήρχε. Θα έπρεπε να πάμε στις σύγχρονες συνθήκες και ο άλλος να μπορεί να έχει στο σπίτι του τη βρύση, να μπορεί να πιει, να ποτίσει το περβόλι του. Αυτά έπρεπε να γίνουν οπωσδήποτε και πριν από όλα. Διότι αν αποτυγχάναμε σε αυτά, δεν θα μπορούσε οποιαδήποτε άλλη ενέργεια κάναμε να επιτύχει. Για να βρει νερό ήταν δύσκολο. Έκαμε 4-5 γεωτρήσεις εδώ γύρω ενέβρες. Χτυπάνε μία εκεί πάνω, βγάζει λίγο, δεν ήτανε. Χτυπάνε ύστερα εδώ απ' έξω, πιο κάτω άλλη μία, βγάζει λίγο, δεν ήταν καλό το νερό, ξανασταματάει. Και κάμανε 13 γεωτρήσεις. Και τελευταία βρήκανε το νερό, δόξα σοι ο Θεός. Αφού λοιπόν κάναμε αυτά και άρχισε η πορεία να υλοποιείται, αναθάρρυνε ο κόσμος, ενθουσιάστηκε ο κόσμος, βρέθηκε δίπλα μας όλος ο κόσμος που καταγόταν από εδώ και όχι μόνο. Αρχίσαμε επίσης και τις δευτερεύουσες επεμβάσεις όπως ήταν πλακοστρώσεις, διαστρώσεις δρόμων, την ανακατασκευή σχεδόν του δημοτικού σχολείου το οποίο είχε πέσει στέγη και είχε ερημώσει. Δεντροφυτεύσαμε γύρω από το χωριό, κάναμε παρεμβάσεις δεντροφύτης, περίφραξη και δεντροφύτευσης, 15.000 περίπου δέντρων. Θα πει κάποιος ότι καλά, κάνατε τόσα έργα υποδομής, ίδρυυσης, αποχέτευσης, σχολείο, πλακοστρώσεις κλπ. Κάποια χρήματα ασφαλώς απαιτούνται. Κύρια πηγή, όσο και αν είναι έτσι λίγο μακάβριο, γιατί ο θάνατος κάποιων ανθρώπων έδινε ζωή στον τόπο, στους θανάτους και στις κηδείες, οι άνθρωποι που είδαν ότι υπήρχε αυτή η προσπάθεια, βάζανε χρήματα στην εκκλησία για το σύνδεσμο ανάπλασης Σεθιάς. Όλοι βοηθήσανε. Όλος ο κόσμος ενθουσιασμένος. Νομίζω ότι μου χαρίσαν τον ουρανό. Ο άλλος να με συναντάει στον δρόμο και να μου λέει πάρε 5.000 δραχμές τότε που ήταν. 5.000, αυτά έχω, πάρτα. Άρχισαν τα ύστερα εδώ και στυλώναμε όλοι τα σπίτια, ήρθανε, μπήκαν εδώ. Όταν ήρθαμε ύστερα και φτιάξαμε το σπίτι εδώ και το έφτιαξε ο αδερφός μου λίγο. Και μπήκαμε τώρα εδώ μέσα, κλάματα, πράγματα, όλοι έφτιαξε τον οντά πάλι λίγο. Ήταν τόση θέληση των ανθρώπων που από τις στερήσεις τους κάνανε την αναπαλαίωση των κτισμάτων τους. Δηλαδή από πραγματικά στερήσεις. Δηλαδή μπορεί να λέγανε θα τρώμε μια φορά τη μέρα για να μας μείνουν 5 ευρώ για να πάμε για να κάνουμε εκείνο, να κάνουμε το σπίτι στην Αιγιά. Όσα σπίτια επισκευάστησαν, δεν ξεφύγαμε από την παλιά δομή. Δηλαδή όπως ήταν το παλιό σπίτι, έτσι έχει δημιουργηθεί και το καινούριο. Η καλύτερη αρχιτεκτονική είναι η ιδιοσυγκρασία των ανθρώπων. Αυτοί είδαν τις ανάγκες λειτουργίας και τις ανάγκες ασφάλειας που υπήρχαν και βάσει αυτήν δημιουργήσανε τα κτίρια και τις συνθήκες εδώ. Αυτή η αρχιτεκτονική αξίζει, αυτή η οποία έχει βγει από τις ανάγκες του λαού, από τις ανάγκες του κόσμου.
Τώρα έχουν έρθει εκτός από τους γέροντες που υπήρχαν και αρκετοί νεότεροι. Άνθρωποι τα Σαββατοκύριακά τους να περνούν εδώ, 60 έως 70 σπίτια να έχουν ανακαινιστεί. Νιώσαμε υπέροχα γιατί βλέπουμε τώρα αναστηλωμένα τα σπίτια. Βλέπουμε τις εκκλησίες, ο δρόμος. Έρχονται τα παιδιά μας και είναι ευχαριστημένα. Αυτά τα πράγματα τα εκτιμούμε εμείς οι μεγάλοι πολύ γιατί ζήσαμε καταστάσεις παλιές που θυμούμαστε πολλά δεινά και πολλές στενοχώρες στη ζωή μας. Και χαιρόμαστε αυτά που βλέπουμε τώρα. Εδώ αναπτύσσεται η ανθρώπινη φύση στα φυσιολογικά επίπεδα. Όταν έρθεις εδώ ανακαλύπτεις την αξία των αντιθέσεων. Που είχε να γίνει η εκκλησία του προφήτη Ηλία εδώ 30 χρόνια. Εμένα μου αρέσει επειδή έχει εδώ πολλά παιδιά, ενώ στο Ηράκλειο δεν έχει και τόσο πολλά. Θα μου άρεσε να πηγαίνω σε αυτό εδώ το σχολείο. Δεν παίρνεις κάποιον τηλέφωνο να κανονίσετε ραντεβού, να βγείτε και όλα αυτά. Απλά πηγαίνεις, τους επισκέπτεσαι, σε κερνάνε σίγουρα. Εγώ εδώ πέρα έχω και ξαδέρφια.